Αθήνας απειλούν με καταγγελία της συλλογικής σύμβασης χορήγησης από τα φαρμακεία ιατροτεχνολογικών προϊόντων, αναλωσίμων, σακχαρόδους, διαβήτη και προϊόντων ειδικής διατροφής στους ασφαλισμένους του ΕΟΠΗ τον Αύγουστο, εάν δεν εξοφληθούν τους 3 πρώτους μήνες του έτους, το αργότερο μέχρι την 31η Ιουλίου. Ταινίες σακχάρου, βελόνες ινσουλίνης, σκευάσματα διατροφής χωρίς γλουτένη, ειδικά γάλατα, ακουστικά βαρικοΐας είναι μερικά μόνο από τα προϊόντα που απειλούν οι φαρμακοποιοί της Αθήνας ότι θα σταματήσουν να δίνουν στους ασφαλισμένους του ΕΟΠΗ από 1η Αυγούστου εάν δεν πληρωθούν. Ζητήσαμε από τον οποίο 31 Ιουλίου να εξοφλήσει τους 3 πρώτους μήνες, να κάνει έστω προπληρωμή. Παρόλο που ο οποίο λέει ότι είμαστε πληρωμένοι το 75%, το δικό μας ταμείο λέει ότι το 10% είναι πληρωμένο. Ειδικά για όσους κάνουν ινσουλίνη είναι ένα μεγάλο κόστος, υπολογίζουν δηλαδή για 100 με 200 ευρώ το μήνα ενδεχομένως. Αλλά φανταστείτε αυτά να τα επομίζετε επί 10 ή επί 20 κάθε ένα μικρό φαρμακείο, έτσι. Συνέχεια την πληρώνει ο απλός κόσμος. Δεν υπάρχει περίπτωση να δεν την πληρώσει ο απλός κόσμος. Πόσο δύσκολο δηλαδή θα είναι για εσάς τώρα ο σύζυγός σας που πάσχει από σακχάρου? Πολύ δύσκολο. Το ξέρω, πολύ δύσκολο. Φοβάστε τι θα κάνετε από πρώτη Αυγούστου? Πώς δεν φοβάμαι. Σύμφωνα με τους φαρμακοποιούς, η σύμβαση προβλέπει εξόφληση των γνωματεύσεων εντός 2 μηνών από την κατάθεσή τους στον ΕΟΠΗ. Αν και είμαστε στα μέσα Ιουλίου, όπως λένε, δεν έχουν πληρωθεί καν οι συνταγές του Ιανουαρίου. Και οι φαρμακοποιοί έχουν δίκιο, αλλά θεωρώ και οι ασφαλισμένοι έχουν δίκιο. Επομένως, θα πρέπει να βρεθεί η χρυσή τομή. Και η χρυσή τομή είναι να δοθεί μια λύση από την κυβέρνηση. Σύμφωνα με τον ΕΟΠΗ, η κατάσταση με τα αναλώσιμα αναμένεται να ομαλοποιηθεί πλήρως τον Οκτώβριο. Η καθυστέρηση οφείλεται βασικά στις χειρόγραφες γνωματεύσεις που είχαμε τους 5 πρώτους μήνες και ότι υπολογίζει ότι περίπου τότε θα αρχίσει η πίστοση το εξάμηνο που είναι τώρα να αρχίσει να μαζεύει. Αλλά αυτό είναι ακόμα θεωρητικό.